και σας ασκείται από εκπαιδευτικούς παράγοντες είναι ότι ενώ είναι σε εξέλιξη ο διάλογος για την εκπαίδευση ευρύτερα, έτσι, και την αναμόρφωση του εκπαιδευτικού συστήματος, κάνετε παρεμβάσεις, επιμέρους παρεμβάσεις σε διάφορους τομείς, που είναι και στα μοντέλα οργάνωσης και στα μοντέλα παροχής γνώσης και στο περιεχόμενο της γνώσης, την ώρα που δεν έχει ολοκληρωθεί ο διάλογος για να το δούμε μια φορά συνολικά από το νηπιαγωγείο μέχρι το πανεπιστήμιο. Όπως βλέπετε, κάνουμε παρεμβάσεις σε όλες τις βαθμίδες, αρχής γενομένης από τα νηπιαγωγεία και τα δημοτικά σχολεία. Παρεμβάσεις λειτουργικού χαρακτήρα που υπακούν όμως σε μια εκπαιδευτική λογική, σε μια αντίληψη δημοκρατικής εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης. Ισότητα ευκαιριών για όλα τα παιδιά. Διότι εμείς δεν έχουμε την άποψη που έχει ο κ. Μητσοτάκης ότι οι μαθητές είναι πελάτες στο σχολείο. Εντάξει, δεν είναι πελάτες, όχι. Έτσι ακριβώς το είπε στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας. Πελάτες στο σχολείο. Όχι πολίτες, έστω ιονοί, με δικαιώματα στη μόρφωση. Πελάτες, λέει. Λοιπόν, με αυτή την αντίληψη, την σκληρά νεοφιλελεύθερη, που θέλει ένα σχολείο με πελάτες τους μαθητές, που θέλει ένα σχολείο που απολύονται σε μια νύχτα μέσα χιλιάδες εκπαιδευτικοί, που κλείνουν σχολεία σε όλη τη χώρα, που θέλει ένα σχολείο που, θυμάστε, είχαμε φωτοτυπίες με λεφτά των εκπαιδευτικών και όχι βιβλία μια χρονιά. Το θυμόμαστε. Με αυτό το σχολείο το υποβαθμισμένο, το οποίο είναι εις βάρος των εκπαιδευτικών και κοινωνικών προτεραιοτήτων που πρέπει να θέσουμε, με το νεοφιλελεύθερο σχολείο του άκρατου ανταγωνισμού και όχι της αναγκαίας συνεργατικότητας μεταξύ των μαθητών και των δασκάλων και των μαθητών στο σχολείο, εμείς δεν έχουμε καμιά σχέση. Έχουμε άλλη αντίληψη. Και ο διάλογος που κάνουμε, και επιμένουμε και ολοκληρώνεται τώρα ο διάλογος, δεν είναι διάλογος για να ανατρέψουμε συνταγματικές επιταγές ισότητας. Θέλουμε σχολείο ποιότητας και ισότητας. Θα σας κρίνω από αυτά, κύριε Υπουργέ. Απλώς θέλω να ρωτήσω μαζί με αυτό. Όλοι. Συμπληρωματικά, επειδή καταλαβαίνω ότι έχετε πάρα πολλή δουλειά μπροστά σας, σας ρώτησα και πριν να το αποφύγατε μάλλον, εσείς θα θέλατε να παραμείνετε σε αυτό το Υπουργείο, να συνεχίσετε τη δουλειά που κάνετε? Είναι προφανές ότι θα ήθελα να ολοκληρωθεί ο κύκλος που ως κυβέρνηση συνολικά κάνουμε στο Υπουργείο Παιδείας. Δεν είναι μια προσωπική στενά υπόθεση και είναι προφανές ότι εμείς δεν έχουμε βιδωθεί στις καρέκλες μας, έχουμε προσανατολισμό και προσήλωση σε ένα στόχο. Στο στόχο που αφορά την δημοκρατική πορεία της χώρας και την έξοδο από την κρίση. Στο σχολείο, τη δημοκρατική εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Τώρα, κύριε Υπουργέ, μας ερεθίζετε, με συγχωρείτε. Με την κατάσταση που επικρατεί, με τα νομοσχέδια που ψηφίσατε, με αυτά που θα ψηφίσετε, που βαθαίνει ακόμα περισσότερο η οικονομία και η ύφεση, μιλάμε για έξοδο από την κρίση. Πότε? Πού το βλέπετε αυτό? Λοιπόν, να απαντήσω στους ερεθισμούς σας, κύριε Οικονόμη. Πράγματι, ναι. Τώρα έχουμε το κλείσιμο της αξιολόγησης. Ο κύριος Φίλης εκμεταλλεύεται τη φιλία μας και τη συνεργασία μας επί σειρά ετών. Όπως και εμείς άλλες το εκμεταλλευόμαστε. Και αμοιβαίο είναι. Βεβαίως. Αλίμονο, παιδιά. Λοιπόν, να ακούστε ότι με το κλείσιμο της αξιολόγησης έχει πει και η Κομισιόν το δεύτερο εξάμεινο περνάει η χώρα στην ανάπτυξη. Λέει επίσης το πρόγραμμα ότι θα έχουμε 9 με 12 δις που θα πέσουν στην αγορά φέτος. Μάλιστα. Είτε από τα ληξιπρόθεσμα του δημοσίου που θα έρθουν από τη δανειακή δόση, είτε από το ΕΣΠΑ. 9 έως 12 δις. Αυτό δημιουργεί συνθήκες ανάπτυξης. Ναι, αλλά. Δεύτερον. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ. Μπαίνουμε στην ποσοτική χαλάρωση. Μετά. Δύο στοιχεία ακόμα. Μισό. Αμέσως. Πριν πείτε τα άλλα δύο μπαίνουμε στοιχεία. Μπαίνουμε στην ποσοτική. Συγγνώμη που διακόπτω, αλλά πριν πείτε στα άλλα στοιχεία, για κάτι που αφορά στο Υπουργείο σας. Αν είναι μειωμένα τα ποσά από την πλευρά του ΕΣΠΑ που έχουν κατεύθυνση στο Υπουργείο Παιδείας, ενώ κυρίως τα ποσά που έχουν να κάνουν με πληρωμές εκπαιδευτικών κτλ., πώς καλύπτουμε τις θέσεις, με τι λεφτά? Θα σας απαντήσω. Εδώ υπάρχει δυστυχώς, λόγω της αδιοριστίας, ένα αρνητικό στοιχείο. Χρήματα του ΕΣΠΑ τα οποία θα έπρεπε να πηγαίνουν σε άλλες αναπτυξιακές δράσεις στον χώρο της εκπαίδευσης. Δυστυχώς είμαστε αναγκασμένοι να τα δίδουμε για την κάλυψη μισθολογικών αναγκών. Αυτό που λέτε είναι σωστό. Υπάρχουν χρήματα για να δοθούν. Έχουν διασφαλιστεί. Δεν μας λείπουν. Βεβαίως μειώνονται. Και δεν μας αρέσει αυτή η ιστορία να μην δίνουμε χρήματα για άλλες δράσεις που αφορούν το σχολείο, όπως είναι και το ψηφιακό σχολείο. Έχουμε προβλέψει χρήματα για το ψηφιακό σχολείο, όπως είναι η αναμόρφωση των βιβλίων και των προγραμμάτων σπουδών, για να πληρώνουμε. Είναι η πρώτη προτεραιότητα. Ολοκληρώστε για την κρίση. Ολοκληρώστε για το εκπαιδευτικό προσωπικό. Γιατί για τα σχολεία είναι καλός. Πρώτον, 9 έως 12 δις θα πέσουν στην αγορά. Μάλιστα. Δεύτερον, η ποσοτική χαλάρωση που θα μπει η χώρα μας. Δηλαδή, φτηνότερο χρήμα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Τρίτον,
φτηνότερος δανεισμός των τραπεζών από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα απευθείας, τελειώνει η ιστορία του ΕΛΑ που λέμε, του ELA. Και τέταρτον, και έχει και αυτό μια σημασία, το θέμα του χρέους. Διότι αν ρυθμιστεί το χρέος σταδιακά, όπως λέει, στο μέλλον. Το χρέος συζητείται. Με προϋποθέσεις. Το χρέος συζητείται, όπως ξέρετε. Προϋποθέσεις, αλίμονο. Μα τις προϋποθέσεις συζητάμε. Συζητείται και μπορεί να έχουμε ελάφρυνση και λιγότερη δανειακή επιβάρυνση κάθε χρόνο στον προϋπολογισμό. Φόροι θα μειωθούν, κύριε Υπουργέ. Αυτό περιμένει να ακούσει. Τα οποία διασφαλίζονται από αυτή την κυβέρνηση ή θα τους αυξάνεται κάθε μέρα. Αυτό ρωτάει ο κόσμος. Οι φόροι ακολουθούν την δημοσιονομική πολιτική. Άλλοι μειώνονται για ασθενέστερες κοινωνικές τάξεις. Όχι, δεν μειώνονται. Αυξάνονται. Όλοι αυξάνονται. Δεν μειώνονται. Όχι, όχι. Πού, όχι, πείτε όχι, με έναν που μειώθηκε. Εάν μελετήσετε καλύτερα την άμεση φορολογία. Που κρυμμένοι από κάτω του χαμηλότερα. Αυτούς που μειώνονται. Πού τα χαμηλότερα εισοδήματα. Εδώ υπάρχει αφορολόγητο για πρώτη φορά στους αγρότες. Για πρώτη φορά υπάρχει αφορολόγητο στους αγρότες. Φορολογούνται με το εισόδημα, κύριε Υπουργέ, τώρα. Τι λέτε. Τέλος πάντων. Μην πάμε στην περιπτωσιολογία. Εντάξει. Μειώνονται. Ένα εκατομμύριο άνθρωποι περιπτωσιολογία. Μάλιστα. Για πρώτη φορά υπάρχει αφορολόγητο αγροτών στην Ελλάδα. Κύριε Υπουργέ, πρέπει να κλείσουμε. Για πρώτη φορά καταβάζαμε το αφορολόγητο στα 8.000 χιλιάρικα. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, παιδιά. Ναι. Για κριτική. Λοιπόν, θα έρθετε μια μέρα από κοντά να τα πούμε εδώ για να μιλήσετε και με πολίτες και να απαντήσετε και σε ερωτήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Να ενημερώσω τους τηλεθεατές σας και να σταματήσω με αυτό που είπαμε. Καλή επιτυχία στα παιδιά τη Δευτέρα που αρχίζουν οι εξετάσεις. Είναι πλήρως. Προετοιμασμένη αυτή η διαδικασία. Να ενημερώσω εδώ ότι δεν βάζει ο Υπουργός Παιδείας τα θέματα. Απολύτως. Γιατί μου λένε μερικοί βάλτε. Πες τον Υπουργό, λέει να βάλει εύκολα θέματα. Εδώ δεν βάζει ο Υπουργός τα θέματα. Εγώ δεν βάζω ούτε εύκολα ούτε δύσκολα θέματα. Υπάρχει αρμόδια Εξεταστική Επιτροπή. Μάλιστα. Καλημέρα, Υπουργέ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σε όλους και ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.